πετσόκοβε επί 4 συνεχόμενες ώρες. Καλώς ήρθατε στα Εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Η υπόθεση του Παναγιώτη Φραντζή και της Ζωής Γαρμανή είναι μία από τις πιο συγκλονιστικές και φρικτές υποθέσεις της ελληνικής εγκληματολογικής ιστορίας. Η ιστορία τους δεν είναι απλά μια ιστορία ζήλιας και πάθους, αλλά περιλαμβάνει σκοτεινές πτυχές μιας έντονα προβληματικής σχέσης με κατάληξη μια απάνθρωπη δολοφονία που σόκαρε την κοινή γνώμη. Η ιστορία ξεκινά με την αρχή της σχέσης τους το 1985 και εξελίσσεται σε ένα τραγικό έγκλημα το 1987, αφήνοντας ανεξίτηλα σημάδια στην ελληνική κοινωνία. Ο Παναγιώτης Φραντζής και η Ζωή Γαρμανή γνωρίστηκαν τον Οκτώβριο του 1985 σε μια καφετέρια στην πλατεία Κολιάτσου, κοντά στο σχολείο της Ζωής. Εκείνος ήταν 25 ετών, φοιτητής της ΑΣΟΕ και εκείνη μόλις 16. Η σχέση τους ξεκίνησε ρομαντικά, με το Φραντζή να εκφράζει ανοιχτά τον ενθουσιασμό του για την ομορφιά της Ζωής, η οποία τον είχε εγωιτεύσει από την πρώτη στιγμή. Όμως από την αρχή φάνηκαν τα πρώτα σημάδια των προβλημάτων, καθώς ο Φραντζής τη ζήλευε παθολογικά και προσπαθούσε να ελέγξει κάθε της κίνηση. Η σχέση του ζευγαριού ήταν γεμάτη εντάσεις και συγκρούσεις. Ο Φραντζής προσπαθούσε συνεχώς να ελέγχει τη Ζωή, ενώ εκείνη, παρά την αγάπη που ένιωθε γι' αυτόν, άρχιζε να βιώνει έντονα την καταπίεση. Υπήρξαν περιπτώσεις όπου ο Φραντζής την είχε κακοποιήσει δημόσια, όπως το χαστούκι που της έδωσε μπροστά σε φίλους τους. Οι συχνοί καυγάδες τους οδήγησαν σε χωρισμό, μετά από 3 μήνες σχέσης. Ο χωρισμός όμως δεν έλυσε τα προβλήματα. Ο Φραντζής αραβωνιάστηκε μια άλλη γυναίκα, προκαλώντας τη ζήλια της Ζωής, η οποία του ζήτησε να χωρίσει και να παντρευτούν. Τελικά ο γάμος τους έγινε το Δεκέμβριο του 1986. Η νύχτα της δολοφονίας ήταν η κατάληξη μιας μακράς σειράς καυγάδων. Το βράδυ της 24ης Ιουνίου 1987 το ζευγάρι βγήκε έξω για να περάσει τη βραδιά μαζί. Ωστόσο επέστρεψαν σπίτι τσακωμένοι, με την ένταση να έχει φτάσει στο αποκορύφωμα. Σύμφωνα με τον Παναγιώτη Φραντζή, η Ζωή προσπάθησε να το χτυπήσει και εκείνος την έσπρωξε, με αποτέλεσμα να χτυπήσει το κεφάλι της και να πεθάνει. Ωστόσο, η ιατροδικαστική εξέταση κατέδειξε ότι η αιτία του θανάτου της ήταν ο στραγγαλισμός και όχι το ατύχημα που υποστήριξε ο Φραντζής. Αφού η Ζωή έχασε τη ζωή της, ο Φραντζής αποφάσισε να εξαφανίσει το σώμα της με έναν τρομακτικό τρόπο. Με τη χρήση ενός κριτικού μαχαιριού και ενός σφυριού κόβει το σώμα της σε 11 κομμάτια. Τα μέλη του σώματός της τοποθετήθηκαν σε σακούλες και πετάχτηκαν σε διάφορους κάδους απορριμμάτων στα κάτω πατήσια. Μια απεργία των απορριμματοφόρων εκείνη την περίοδο έκανε τους κάδους να παραμένουν γεμάτοι, επιτρέποντας την ανακάλυψη των σακούλων από τον ρακοσυλλέκτη, ο οποίος βρήκε τα κομμάτια του σώματος της Ζωής. Η ανακάλυψη του ακέφαλου σώματος της Ζωής προκάλεσε την άμεση κινητοποίηση της αστυνομίας. Τα μέλη της αστυνομίας έψαχναν για οποιοδήποτε στοιχείο που θα τους οδηγούσε στην ταυτότητα του θύματος. Μια απόδειξη από κρεοπολείο που βρέθηκε μέσα σε μια από τις σακούλες έπαιξε σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη της έρευνας. Η μαρτυρία του Κρεοπόλη βοήθησε στην ταυτοποίηση της Ζωής και οδήγησε τελικά στη σύλληψη του Φραντζή, ο οποίος αρχικά προσπαθούσε να παρουσιάσει την πράξη του ως ατύχημα. Κατά τη διάρκεια των ανακρίσεων, οι μαρτυρίες φίλων και συγγενών της Ζωής ήταν καθοριστικές. Οι φίλοι του ζευγαριού κατέθεσαν ότι είχαν δει το Φραντζή να κακοποιεί τη Ζωή και να τη χαστουκίζει δημοσίως.
Ένας από τους γείτονες ανέφερε ότι είχε ακούσει έντονους καυγάδες από το διαμέρισμά τους τις ημέρες πριν από τη δολοφονία. Ο πατέρας της Ζωής κατέθεσε ότι η κόρη του ήταν άπειρη και προσπαθούσε συνεχώς να ικανοποιήσει τις απαιτήσεις του συζύγου της, ενώ εκείνος τη ζήλευε υπερβολικά και την περιόριζε. Οι μαρτυρίες αυτές ενίσχυσαν την εικόνα μιας τοξικής και επικίνδυνης σχέσης που είχε φτάσει σε ακραία επίπεδα. Κατά την απολογία, ο Παναγιώτης Φραντζής προσπάθησε να παρουσιάσει την πράξη του ως ατύχημα. Ισχυρίστηκε ότι το βράδυ της δολοφονίας η Ζωή τον προκάλεσε και προσπάθησε να το χτυπήσει. Εκείνος, σε μια προσπάθεια να την αποθήσει, την έσπρωξε με αποτέλεσμα να χτυπήσει το κεφάλι της στο κρεβάτι και να χάσει τις αισθήσεις της. «Πανικοβλήθηκα και δεν ήξερα τι να κάνω», ανέφερε. Ο Φραντζής ισχυρίστηκε ότι δεν είχε πρόθεση να τη σκοτώσει και ότι η κατάσταση ξέφυγε από τον έλεγχό του. Ωστόσο, η ιατροδικαστική εξέταση απέδειξε ότι η αιτία του θανάτου της Ζωής ήταν ο στραγγαλισμός, γεγονός που διέψευδε τους ισχυρισμούς του δράστη. Οι ανακριτές και οι εισαγγελείς δεν πίστηκαν από την απολογία του, θεωρώντας ότι οι πράξεις του ήταν προμελετημένες και είχαν στόχο την εξόντωση της Ζωής. Ο Φραντζής επίσης προσπάθησε να εξηγήσει τη διαδικασία της απόκρυψης του πτώματος ως μια πράξη πανικού. Ανέφερε ότι δεν είχε σκεφτεί λογικά και ότι ένιωθε τρομοκρατημένος από τις συνέπειες. «Δεν ήθελα να την τεμαχίσω, αλλά δεν έβλεπα άλλη επιλογή», είπε. Οι ισχυρισμοί αυτοί, ωστόσο, δεν έπεισαν το δικαστήριο, καθώς η μεθοδικότητα με την οποία προσπάθησε να εξαφανίσει το σώμα δείχνει έναν ψυχρό υπολογισμό και προσπάθεια συγκάλυψης. Η δίκη του Παναγιώτη Φραντζή τράβηξε την προσοχή του κοινού και των μέσων ενημέρωσης με τις λεπτομέρειες της υπόθεσης να σοκάρουν το Πανελλήνιο. Κατά τη διάρκεια της δίκης, οι μαρτυρίες και οι μάρτυρες περιέγραψαν τις σκηνές βίας και την κακοποιητική συμπεριφορά του Φραντζή. Ένας από τους φίλους της Ζωής ανέφερε ότι την είχε δει να φέρει μόλοπες, ενώ η ίδια του είχε εξομολογηθεί ότι φοβόταν για τη ζωή της. Ο Φραντζής κρίθηκε ένοχος για τη δολοφονία της Ζωής Γαραμανή και καταδικάστηκε σε ισόβια κάθριξη. Οι μαρτυρίες κατά τη διάρκεια της δίκης αποκάλυψαν την παθολογική ζήλια και την αιμονή του Φραντζή, στοιχεία που έπαιξαν σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση της απόφασης του δικαστηρίου. Η υπόθεση Φραντζή ήταν ένα σοκ για την ελληνική κοινωνία της δεκαετίας του 80. Η εικόνα του τέλειου εγκλήματος που προσπάθησε να δημιουργήσει ο δράστης, η βία με την οποία αντιμετώπιζε τη σύζυγό του και η αποτρόπαια μέθοδος με την οποία προσπάθησε να εξαφανίσει τα στοιχεία προκάλεσαν οργή και αποτροπιασμό. Τα μέσα ενημέρωσης κάλυσαν εκτενώς την υπόθεση, ενώ η κοινή γνώμη συζητούσε για τα αίτια και τις ευθύνες που οδήγησαν σε αυτή την τραγωδία. Η ψυχολογική ανάλυση της προσωπικότητας του Φραντζή αποκάλυψε μια σειρά από προβλήματα και συναισθηματικές διαταραχές που ενδεχομένως συνέβαλαν στη βίαιη συμπεριφορά του. Η ζήλια του δεν ήταν απλά μια συναισθηματική αντίδραση, αλλά μια παθολογική κατάσταση που οδηγούσε σε ακραίες πράξεις. Επίσης, οι κοινωνιολογικές αναλύσεις της υπόθεσης εστίασαν στην έλλειψη υποστήριξης για τα θύματα κακοποίησης εκείνη την εποχή και την απουσία ουσιαστικών μηχανισμών για την προστασία των γυναικών από τέτοιες καταστάσεις. Συμπέρασμα, η υπόθεση του Παναγιώτη Φραντζή και της Ζωής Γαρμανή είναι μια τραγική ιστορία που αποκαλύπτει τις σκοτεινές πλευρές της ανθρώπινης φύσης. Είναι μια υπόθεση που δεν αφορά μόνο την εγκληματική πράξη, αλλά και την αποτυχία της κοινωνίας να προστατεύσει τα θύματα κακοποίησης και να παρέχει τη βοήθεια που χρειάζονται. Η ιστορία αυτή αποτελεί μια υπενθύμηση του πόσο σημαντικό είναι να λαμβάνονται σοβαρά οι ενδείξεις βίας και ζήλιας στις ανθρώπινες σχέσεις. Ο Παναγιώτης Φραντζής σήμερα έχει δημιουργήσει νέα οικογένεια. Έμεινε στις φυλακές για 18 χρόνια και τον Οκτώβριο του 2005 αποφυλακίστηκε. Το σκεπτικό της απόφασης ανέφερε ότι βγήκε από τη φυλακή συνεπία ευεργετικού υπολογισμού 2.316 ημερών εργασίας και αναστολής εκτελέσεως
του υπολείπου της ποινής του. Τα σχόλια τα αφήνουμε για εσάς.